που αφορά το τζιπιλό και τη δόνα νικοτίνη. Θέλετε να την ακούσουμε? Μια φορά και ένα καιρό ζούσε μία κακιά μάγισσα που τη λέγανε Καπνίστρο. Είχε σκεφτεί ένα πολύ πονηρό σχέδιο για να πλουτίσει και πράγματι πλούτησε όλο και περισσότερο μέχρι που δεν ήξερε πια τι να κάνει όλα τα πλούτη. Έκλειβε βαθιά σε ένα υπόγειο παλάτι γεμάτο χρυσάφι. Όταν είχε ελεύθερο χρόνο, της άρεσε να κάνει μπάνιο μέσα σε χρυσές λίρες και να κοιμάται πάνω σε τεράστιες πλάκες χρυσού. Τι αγαπά περισσότερο, τα χρήματα ή τους ανθρώπους? Τι πιστεύετε? Τα χρήματα! Ενώ αναποδότα γελούσε μόνη της με το κατόρθωμά της. Κορόιδα! Καπνίστε να με κάνετε πλούσια. Σας έχω δέσει με την νοικοτήνη και έτσι πιστεύετε πως καπνίζοντας θα είστε πιο καλοί, πιο ωραίοι, πιο σπουδαίοι, πιο ψηλοί, πιο μοντέρνοι, πιο επιθυμητοί, πιο ελεύθεροι. Κορόιδα! Κορόιδα! Παιδιά, πιστεύετε ότι η Καπνίστρο λέει αλήθεια? Δυστυχώς όμως, η Καπνίστρο είχε πείσει πολλούς ανθρώπους πως το τσιγάρο τους έκανε πιο δυνατούς, πιο όμορφους και πιο σπουδαίους. Για να το πετύχει αυτό, είχε βάλει πολλούς ανθρώπους να τη βοηθούν. Χρησιμοποιούσε διαφημίσεις, τραγούδια, ταινίες, εικόνες που έκαναν το τσιγάρο να φαίνεται ωραίο. Παιδιά, το τσιγάρο πιστεύετε μας κάνει καλό? Όχι! Έτσι, πολλοί ξεγελάστηκαν και άρχισαν να καπνίζουν, χωρίς όμως να ξέρουν πως η νικοτίνη είναι η ουσία που υπάρχει στο τσιγάρο και κολλάει πάνω στους ανθρώπους και δεν φεύγει εύκολα. Έκανε λοιπόν τους ανθρώπους να θέλουν όλο και περισσότερο τσιγάρο και να δυσκολεύονται να το κόψουν. Και η Καπνίστρο με το πονηρό της γέλιο χαιρόταν κάθε φορά που όλο και περισσότερο άρχιζαν να καπνίζουν. Και φυσικά δεν ήταν ποτέ μόνη της. Δίπλα της πάντα υπήρχαν οι δύο βοηθοί της, η Δόνα Νικοτίνη και ο Βον Πίσος. Σας παρουσιάζω από εδώ τους δύο κολλητούς μου φίλους, τη Δόνα Νικοτίνη και τον Βον Πίσο. Με βοηθάνε πάρα πολύ στην επιχείρησή μου, αλλά και εγώ δεν τους αφήνω απλήρωτους. Συστηθείτε, παιδιά. Γεια σου φίλοι μου Καπνίστρο. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, εμένα με λένε Δόνα Νικοτίνη. Ξέρετε τι είναι παιδιά η νικοτίνη? Είναι μία ουσία που έχει το τσιγάρο και η δουλειά μου λοιπόν είναι να βοηθάω την Καπνίστρο να πιάνει στα δίχτυα της τα κορόιδα, να τα παγιδεύει δηλαδή. Ξέρετε παιδιά ποια είναι τα κορόιδα? Είναι αυτοί που καπνίζουν. Εσείς είστε κορόιδα? Βέβαια όμως παιδιά, δεν θα το κάνω και τζάμπα. Η Καπνίστρο μου έταξε μεγάλη δόξα. Μου είπε πως θα γίνω πολύ διάσημη. Η πιο